υπέρμαχος της Ενότητας και μετά τις εκλογές για την ανάδειξη της νέας ηγεσίας στον ενιαίο φορέα της κεντροαριστεράς, με όρους και κανόνες όμως τάχθηκε από τα Γιάννενα ο υποψήφιος Κωνσταντίνος Γάτσιος. Στο πλαίσιο των περιοδιών του στην επικράτεια, ο κύριος Γάτσιος, που έλκει την καταγωγή του από τη Ζίτσα, πραγματοποίησε ανοιχτή ομιλία στα Γιάννενα και είχε την ευκαιρία να αναφερθεί στην πολιτική θεώρηση των πραγμάτων και στο πώς ο ίδιος αντιλαμβάνεται το ρόλο που καλείται να διαδραματίσει η κεντροαριστερά στη χώρα. Όπως σημείωσε, η ενότητα του χώρου είναι απαραίτητη, όπως όμως και η κοινωνική συμμαχία. Θα πρέπει όμως αυτές να στηρίζονται σε αρχές και στην επιδίωξη κοινών στόχων. Αναφέρθηκε στη συνέχεια σε επιμέρους ζητήματα που αγγίζουν και τις εκλογές του ενιαίου φορέα αλλά και γενικότερα πολιτικά ζητήματα, ενώ άσκησε σκληρή κριτική στην συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ανεξάρτητων Ελλήνων. Έχω μεγαλώσει και έχω γαλουχηθεί πολιτικά μέσα στη λεγόμενη κεντροαριστερά, στο ΠΑΣΟΚ της δεκαετίας του 70, και αν και δεν μπόρεσα να το παρακολουθήσω στη μετεξέλιξή του σε συνισταμένη του πελατειακού κράτους και τον αναγκαλισμό του και τον παρασιτισμό, παρά τα αυτά, δεν έβαψα ποτέ να ανήκω στον ευρύτερο δημοκρατικό χώρο του οποίου σήμερα διεκδικώ την ηγεσία του. Επειδή όμως πάρα πολλές φορές ακούω να γίνεται λόγος για την παράταξη και μόνο για αυτήν, σαν να μην υπάρχει τίποτε άλλο πιο σημαντικό, θέλω ευθύς εξ αρχής να ξεκαθαρίσω το εξής. Τα κόμματα υπάρχουν για να υπηρετούν την πατρίδα. Όχι τα μέλη τους και τις μικροκομματικές επιδιώξεις των ηγεσιών τους. Όπως και οι κυβερνήσεις υπάρχουν για να διοικούν στη βάση του προγράμματος με το οποίο εξελέγησαν. Και όχι απλά για να γεμίζουν υπουργικά έδρανα, όπως συνέβη τόσες πολλές φορές τα τελευταία χρόνια. Θέλω να πω το εξής. Η παράταξη δεν είναι ο σκοπός. Η παράταξη είναι το μέσον. Όχι κάποιο αόριστο και νεφελώδες μέσον, αλλά το συγκεκριμένο μέσον, το οποίο χρειάζεται η πατρίδα σήμερα για να μπορέσει να ξεπεράσει τις θύελλες και τις απειλές που αντιμετωπίζει. Μια τέτοια παράταξη χρειαζόμαστε. Όχι μια οποιαδήποτε παράταξη. Τα χαρακτηριστικά της πρέπει να είναι τέτοια ώστε να βοηθήσουν τη χώρα και τους πολίτες να αντιστρέψουν τις σημερινές συνθήκες χρεοκοπίας και παρακμής. Γιατί η χώρα, φίλες και φίλοι, βρέθηκε στη μεγαλύτερη κρίση με τα πολιτικά, χωρίς να διαθέτει τον πολυτιμότερο πόρο που απαιτείται για να αντιμετωπιστούν τέτοιου είδους καταστάσεις. Ενώ πολιτικά κόμματα και πολιτικές ηγεσίες με μορφωτικές και πολιτικές επάρκειες. Έχω πει, και θα το λέω συνέχεια, ότι ο νέος φορέας θα πρέπει να είναι η αιχμή της εθνικής μας συλλογικής συνείδησης. Ο συλλογικός μας εκπρόσωπος. Εκείνος που ενώ θα εκφράζει τους πιο προωθημένους, τους πιο φιλόδοξους και τους πιο μεγαλόπνοους εθνικούς στόχους, θα είναι την ίδια στιγμή σε θέση να θέτει τους πιο επίκαιρους, τους πιο άμεσους και τους πιο ρεαλιστικούς στόχους. Η κρίση μας έμαθε πολλά και η κοινωνία μας αλλάζει. Δυστυχώς όμως, πρέπει να το παραδεχτούμε αυτό, ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας μας και ιδιαίτερα της λεγόμενης πολιτικής τάξης δεν διδάχτηκε από την κρίση και από τα λάθη μας. Αυτό ουσιαστικά αποτελεί ένα σοβαρό παράγοντα που συντείνει στη διαιώνιση της κρίσης. Για να προχωρήσουμε, πρέπει να το αλλάξουμε.